Πάμε σιγά σιγά να κλείσουμε αυτή την ωραία βραδιά. Λέγοντας ότι την Πέμπτη έχουμε καινούριο βίντεο. Αλλά μετά ξαναγυρίσουμε στο πάρκο. Αλλά μετά με φαγητό και πάρκο. Όπως επίσης να πούμε ότι να μείνετε συντονισμένοι, διότι θα έρθει καινούριο giveaway δώρο μετά από πολλά μηνύματα που λάβαμε από τους θαυμαστές μας που θέλανε να δώσουμε δώρο. Θα έχουμε ένα καινούριο giveaway δώρο μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Αν έχουμε ένα δωρεάτο, αναφέρουμε. Άρα θέλουμε να μας κάνετε like και subscribe στο κινητό μας. Ναι. Και θέλω να πω πως πώς το λένε, στα μηνύματα δεν θέλουμε hate, δηλαδή να μην μας μισείτε. Δεν θέλουμε haters, θέλουμε μόνο likes. Λοιπόν, καλό βράδυ, παιδιά! Κάτσε, περίμενε ακόμα. Άντε, ας τελειώσουμε τη φάση της πολύ ώρα. Παιδιά, καλό βράδυ! Καλό βράδυ! Γεια! Εκεί μπερδεύομαι και στο υπόλοιπο. Εγώ μεταξύ, ο Στάς είχε δει ότι σας κάνει κακάκια. Τώρα πηγαίνουμε σιγά σιγά γιατί εδώ πέρα είναι πολύ μεγάλος ο κίνδυνος να πέσουμε και να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Γι' αυτό θέλει ήρεμες κινήσεις. Ξαναπέσαμε, δεν πειράζει. Πάμε πάλι να ανέβουμε. Δεν θα ανέβουμε ποτέ. Ξέχασα να πω. Μας έπιασε ο αστυνομικός. Μεθαύριο. Πότε είναι Πέμπτη? Μεθαύριο. Ξενιάστηκε όλος. Συνεχίζουμε δυναμικά. Προσπαθούμε να περάσουμε. Περίμενε λίγο. Πάλι δεν τα καταφέραμε, πάλι πέσαμε. Ο αστυνομικός και δεν μπορεί να με πιάνει κανένας. Η Θάλια ξεκάθαρα βρίσκεται στην πρώτη θέση αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχουν πάντα ελπίδες να περάσουμε εμείς πρώτοι. Μπα, πάλι μας πιάσανε. Σε κάποια είναι εύκολο, σε κάποια δεν είναι. Είναι θέμα τύχης, αλλά και στρατηγικής ταυτόχρονα, όπως επίσης και ικανοτήτων. Τι είπες, Μαρία? Κάντε like και subscribe. Κάντε like και subscribe στο κανάλι μας. Αν θέλετε να παίξετε κι εσείς μαζί μας Roblox και να κερδίσετε την αιώνια φιλία μας. Θα έχουμε link κάτω. Αν παίξετε όλοι θα έχουμε κάτω τα link μας, τα usernames που έχουμε εμείς. Επειδή να παίζουμε όλη μέρα Roblox, θα μας αρέσει όλη μέρα. Θα γράψω και της Μαρίας, γιατί παίζει και η Μαρία. Καλησπέρα, παιδιά. Μετά από αρκετό καιρό έχουμε ξαναβρεθεί εδώ πέρα για τις χριστουγεννιάτικες διακοπές μας και θα ξεκινήσουμε να παίξουμε Roblox διαγωνισμός ανάμεσα σε μένα και στη Θάλια. Το παιχνίδι ξεκινάει τώρα. Πάμε γρήγορα. Όποιος κερδίσει θα πάρει το καλύτερο δώρο. Ποιο δώρο? Εγώ. Ένα ποδήλατο αξίας 1.200 ευρώ. Κάτσε μου, μπήκα στη μούρη. Η άλλη τι κάνει εκεί πέρα? Σφήνωσε. Γρήγορα. Έχασα εγώ. Πάμε ξανά όμως. Δεν τέτοιο, ας την παθημένη που έχει σφινώσει εκεί. Εγώ σε πολύ νομίζω Spider-Man. Εσείς Spider-Man ποδήλατο? Όχι, εγώ θέλω μίνι. Η Πέπα. Το καλύτερο, τι να πω. Δεν θα βγει τώρα στο τέτοιο. Μπαμ. Λοιπόν, ναι. Πάμε πάρα πολύ καλά. Θα τα καταφέρουμε, πιστεύω. Χάσαμε πάλι, θα τα καταφέρουμε όμως. Γιατί έχουμε τη δύναμη της θέλησής μας. Αφού τώρα τι θέλει να κάνει? Πάλι Να μην κλέψει το χώρο, όχι. Το πάρω εγώ το ποδήλατο. Το ποδήλατο το πάρεις εσύ, άμπαξ το κερδίσω εγώ. Θα πάμε στις τουαλέτες. Αλλά πάμε για δεδομένη ήττα. Αν δεν ξεχάσαμε και πώς το είναι το παιχνίδι αυτό που παίζουμε τώρα. Το παιχνίδι λέγεται Barry's Prison Break. Run, Prison Break, Run. Εντάξει, Μαρία. Κατάπουλα. Μπράβο. Εντάξει, Μαρία, σταμάτα. Ξαναχάσαμε, δεν μπορούμε να περάσουμε αυτή την πίστα, αλλά θα τα καταφέρουμε. Είμαι σίγουρος. Εγώ πάω στην μπάλα την καυτή. Αυτή πάει στην μπάλα την καυτή. Ξέρεις από αυτό, όχι θα χάσουμε. Εγώ όμως
Μπορώ να βάζω να χάσω. Να σου πω κάτι. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι είναι καλύτερα. Είναι πιο κερδισμένος αυτός που έχει χάσει παρά αυτός που είναι. Α, καλά, γιατί πέθανα. Αφού ήμουν στην άκρη. Τέλος πάντων. Ναι. Αχ, είναι και γρήγορη. Τρεχάτε ποδαράκια μου. Ξέρεις να πει τρεχάτε ποδαράκια μου. Αχ, ωραία. Τρεχάτε ποδαράκια μου. Δεχάτε ποδαράκι μου. Τρέχα. Είμαι σίγουρη πως εγώ θα νικήσω. Έχουμε μείνει εδώ πέρα. Προσπαθούμε να περάσουμε αυτή την πίστα. Δεν τα καταφέρουμε. Όλη την ώρα πέφτουμε κάτω. Ας βοηθήσει Λες κάποιος. και είμαστε κούλοι και δεν μπορούμε να πηδήξουμε. Ήθελε το ρίξει κάστο. Και έφυγε. Και να ορίστε. Πήγε Τώρα πάμε ψηλά. στο ενεργητικό ποτό. Το πήγε Πίνεις, μετά τρέχεις στο σπίναρ. τώρα. Καφετέρια λέει, μπορεί να έχει πέρα κάτι καφετέρια. Ναι. Έχουμε Άνα νικήσουμε κιόλας. όλοι. Πάμε εκεί πέρα. Τα καταφέραμε, παιδιά, τα καταφέραμε. Έχουμε περάσει. Ναι. Δεν ξέρω τι περάσαμε. Πάνω στο τόκαλε. Πάμε Εδώ πέρα και- πάμε. Α, απλά με τα σπάμε όλα. Σμας. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ξεφύγουμε τον χοντρό αστυνομικό. Τον Τζιλούμπα. Έχετε. Πιάσε τη μία, όχι εμένα. Πιάσε αυτή την ξανθό, όχι ξανθό, τη μελαχρινό μπουμπουρίτσα. Με έπιασε. Το hard πατήσατε πάλι. Όχι, Το δύσκολο. το τέτοιο. Έχετε λίγο.